Παρά τη συνταγματική απαγόρευση πάντως, η ιδιωτική πρωτοβουλία στην τριτοβάθμια εκπαίδευση είναι μια πραγματικότητα. 20.000 παιδιά σπουδάζουν σε κολέγια που λειτουργούν ως παραρτήματα κάποιου ξένου πανεπιστημίου. Το Αμερικανικό Κολέγιο Θεσσαλονίκης δεν ανήκει ακριβώς σε αυτή την κατηγορία. Είναι αναγνωρισμένο ως αυτοτελές ίδρυμα στην Αμερική. Φιλοξενεί σήμερα 500 σπουδαστές. Η μισή από αυτούς Έλληνες. Παιδιά που συνήθως στις πανελλήνιες εξετάσεις μπήκαν σε κάποιο σχολείο που ποτέ δεν θέλησαν και πληρώνουν δίδακτρα έως 6.000 ευρώ το χρόνο για να σπουδάσουν αυτό που θέλουν. Υπήρξα φοιτήτρια στο ΤΕΙ Πληροφορικής Θεσσαλονίκης και ο λόγος που αποφάσισα να έρθω εδώ είναι γιατί η εμπειρία μου από το δημόσιο ΤΕΙ δεν ήταν καθόλου καλή. Είμαι τελευταίο έτος εδώ στην πληροφορική και είμαι στο πτυχίο στο Γεωπονία, στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο. Χαρακτηριστικά θυμάμαι την πρώτη μέρα που πήγα στο Πανεπιστήμιο, ήμασταν 300 άτομα πρώτο ετή στην αίθουσα και ρώτησε ο καθηγητής ποιος έβαλε πρώτη επιλογή τη Γεωπονία και στους 300 σήκωσε το χέρι του ένας. Ξεκίνησα στο ΑΚΤ όταν πρωτοάρχισε η αναστάτωση στην εκπαίδευση με τις καταλήψεις, τις αναθεωρήσεις κτλ. Βλέποντας ότι δεν τελείωσε γρήγορα το πτυχίο μου στο Αριστοτέλειο. Το καλό με τα ιδιωτικά είναι ότι ξέρεις, μπαίνεις στα 18, πάνω κάτω στα 22 θα έχεις τελειώσει. Εμείς θέλουμε πολύ να είμαστε το πρώτο αναγνωρισμένο στην Ελλάδα ιδιωτικό μη κερδοσκοπικό ίδρυμα ανώτατης εκπαίδευσης εδώ στην Βόρεια Ελλάδα. Ο Ρίτσαρντ Τζάκσον είναι ο πρόεδρος του ΑΚΤ. Το ίδρυμα μας λέει είναι μη κερδοσκοπικό. Ελέγχεται αυστηρά από την Αμερικανική νομοθεσία και αξιολογείται κάθε χρόνο από την αρμόδια Αμερικανική αρχή. Δεν συμβαίνει με όλους το ίδιο. Εφόσον η ελληνική κυβέρνηση θέλει να εξασφαλίσει την ποιότητα της εκπαίδευσης, ο τρόπος δεν είναι με παρατήματα, είναι παραξήγηση από τους ανθρώπους που σκέπτονται ότι επειδή υπάρχει κάποιο πανεπιστήμιο πίσω από ένα παράρτημα, ότι το παράρτημα είναι σπουδαίο ίδρυμα. Στην πραγματικότητα τα παραρτήματα, τα περισσότερα, είναι κερδοσκοπικά ιδρύματα χωρίς καμιά επίβλεψη.